Καλημέρα, καλημέρα. Σήμερα είναι μια βροχερή μέρα στη Θεσσαλονίκη και έτσι αποφασίσαμε να κάνουμε μια βόλτα στο εμπορικό κέντρο. Είμαι η Αλεξάνδρα. Είμαι ο Δημήτρης και αυτό το βίντεο είναι γυρισμένο σε 360 μοίρες. Οπότε μπορείς να δεις τα πάντα γύρω μας. Θα βρεις οδηγίες στο κουτί της περιγραφής. Λοιπόν, είμαστε στην είσοδο. Θέλεις να πάμε από εδώ? Ναι, πάμε από εδώ. Πάμε να ανεβούμε από εδώ. Ωραία, έλα να μπούμε από εδώ. Από την είσοδο. Πάμε από εδώ. Αυτό είναι το εμπορικό μας. Πώς ήρθαμε? Δεν ξέρω αν έρχεται λεωφορείο εδώ. Νομίζω έρχεται, αλλά θέλει, για να είσαι άνετος, θέλει σίγουρα να έχεις αμάξι. Έρχεται λεωφορείο, αλλά το λεωφορείο στη Θεσσαλονίκη δεν το προτείνω. Έχεις έρθει ποτέ με λεωφορείο? Ναι, παλιά έχω έρθει με λεωφορείο. Τα τελευταία χρόνια όχι, με το αυτοκίνητο. Από πόση ώρα χρειάζεται, ας πούμε, να έρθεις από το κέντρο εδώ? Α, καλά. Μία ώρα και μισή, δεν ξέρω. Μια μισή ώρα από το κέντρο σε εδώ. Νομίζω, δεν ξέρω. Μιλάμε για μια απόσταση πόσο να είναι? 15 χιλιόμετρα. Καλύτερα πάρε ταξί, Δημήτρη. Ναι. Ωραία. Είναι κλειστά τα μαγαζιά σήμερα γιατί είναι Κυριακή. Ναι, είναι Κυριακή. Πάμε από εδώ να δούμε τι έχει. Αχ, κοίτα. Εντάξει, τώρα σήμερα δεν έχει και κόσμο, γιατί είναι κλειστά τα μαγαζιά. Λοιπόν, ανεβήκαμε στον δεύτερο όροφο. Πάμε από εδώ. Πάμε από εδώ. Έχει και κάτι αμάξια. Πάμε να τα δούμε. Πάμε. Έλα. Η ερώτηση μου είναι πώς τα ανεβάσανε εδώ πάνω. Δεν έχω ιδέα. Σ' αρέσει? Μ' αρέσει το Lexus. Έλα να δούμε και το άλλο. Έχει ένα ακόμα αυτοκίνητο εκεί. Ποιο προτιμάς, αυτό ή εκείνο? Αυτό είναι ένα Τέσλα. Νομίζω προτιμάω το Tesla, εσύ. Κι εγώ έτσι νομίζω. Η αλήθεια είναι ότι για μένα είναι πολύ μεγάλα αυτά. Δεν ξέρω πώς θα τα παρκάρω. Αυτό οδηγείται μόνο του, ρε εσύ. Αυτό οδηγείται μόνο του, οδηγάει τον εαυτό του. Έχει μέσα μία οθόνη και βλέπει τα πάντα γύρω του. Τι λες τώρα? Έχω μπει εγώ σε τέτοιο. Μήπως θες να πάμε να πιούμε ένα καφέ? Έχεις όρεξη? Δεν θέλω καφέ, αλλά θέλω οπωσδήποτε νερό, διψάω. Οκ. Θέλεις να πάμε εδώ στα φαγάδικα? Ναι. Λογικά θα έχει και κόσμο εδώ. Λοιπόν, ωραία, είμαστε στα φαγάδικα εδώ στο εμπορικό κέντρο και πάμε να πάρουμε ένα καφεδάκι. Δημήτρη, θέλεις καφέ? Ναι, ένα φρέντο εσπρέσο σκέτο θα μου πάρεις? Οκ. Πάμε από εκεί. Πάμε από εκεί. Εγώ δεν ξέρω, λέω να πάρω ένα νερό. Να σου πω, θα παραγγείλεις και αν είναι να πιάσω εγώ εδώ το τραπέζι? Ωραία, κάτσε εδώ και έρχομαι. Ένα φρέντο εσπρέσο σκέτο. Οκ. Θέλω ένα φρέντο εσπρέσο σκέτο και ένα φρέντο εσπρέσο μέτριο με στέβια και ένα νεράκι. Κάρτα. Νεράκι ζεστό κρύο? Ζεστό.
Ευχαριστώ. Τελικά πήρα και εγώ καφεδάκι. Λοιπόν, αυτό είναι το δικό σου, είναι αυτό, σκέτο. Εγώ πήρα με στέβια. Καλαμάκι. Καλαμάκι. Πήρα και ένα νερό γιατί διψάω πάρα πολύ. Για να δούμε. Στην υγειά μας. Οκ. Περίμενε, θα κάτσω από εδώ κι εγώ. Περίμενε να κάτσω. Έχει ζέστη εδώ μέσα, Μια χαρά είναι. Ζεσταίνομαι. Κρασία. Ζεστάθηκα εγώ, περίμενε. Περίμενε λίγο, κράτα, να βγάλω το μπουφάν. Και εδώ είναι το σινεμά. Έχω να πάω πάρα πολύ καιρό στο σινεμά. Και εγώ το ίδιο. Βασικά μαζί θα πηγαίναμε, λογικά. Εγώ πήγα πέρσι. Πήγες μόνη σου σινεμά? Ναι, είδα μια ελληνική ταινία, αλλά ήταν πολύ δύσκολη και έφυγα. Να το σκεφτούμε κάποια άλλη φορά. Τι κάνουμε τώρα, φεύγουμε? Έτσι λέω. Πάμε σιγά σιγά. Λοιπόν, αυτή ήταν η βόλτα μας στο εμπορικό κέντρο. Σου άρεσε? Ωραία ήταν, για μια βροχερή μέρα όπως η σημερινή είναι ό,τι πρέπει. Τώρα ψιχαλίζει, οπότε φεύγουμε σιγά σιγά. Αν σου άρεσε αυτό το βίντεο, εννοείται κάνε like και γράψε μας οπωσδήποτε στα σχόλια πού θέλεις να πάμε την επόμενη φορά. Πού θέλεις να πάμε? Περιμένουμε το σχόλιο σου. Σε ευχαριστούμε πολύ και καλή συνέχεια. Καλή συνέχεια, κάνε εγγραφή, φιλάκια!